Καλημέρα σε όλους. Είστε στο online μαθηματικά με το Διονύση. Σήμερα έχει μια πολύ όμορφη μέρα, γι' αυτό και θα σας παρουσιάσω και ένα πολύ ωραίο θεματάκι. Το θεματάκι αυτό είναι εμπνευσμένο από την ύλη της Β' Λυκείου στην άλγευρα και αυτό που θα δούμε σήμερα ουσιαστικά είναι το περίφημο σχήμα Χόρνερ. Τι είναι αυτό? Ουσιαστικά είναι ένα σχήμα, όπως θα δούμε και σε λίγο, το οποίο μας βοηθάει στη διαίρεση δύο πολυονίμων. Θα έχουμε λοιπόν ένα πολυόνυμο το οποίο θα είναι ο διαιρεταίος και ένα άλλο πολυόνυμο το οποίο, προσοχή, πρέπει να είναι πρώτου βαθμού, όπως θα δούμε και σε λίγο, έτσι ώστε να μπορέσω να εκτελέσω αυτή τη διαίρεση χωρίς το κλασικό σχήμα της διαίρεσης, αλλά με ένα πιο απλοποιημένο σχήμα διαίρεσης, το σχήμα Χόρνερ, έτσι ώστε να μπορέσω να καταλήξω στο πηλίκο, και θα δούμε επίσης πώς γράφουμε και την ταυτότητα της ευκλείδιας διαίρεσης για τα πολυόνυμα. Ωραία, φύγαμε. Πάμε στον πίνακα. Για να δούμε. Να δούμε το θέμα. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Διαίρεση πολυονύμων, σχήμα Χόρνερ. Να γίνει η διαίρεση του πολυονύμου χ τρίτης μείον 5χ και 3, το οποίο, όπως σας έχω σημειώσει εδώ πέρα, εφόσον αυτό διαιρείται, ονομάζεται φυσικά διαιρεταίο στη διαίρεσή μας, και έχουμε να το διαιρέσουμε με αυτό το χ και 2, το οποίο είναι διαιρέτης. Και το συμβολίζω αυτό με δέλτα μικρό του χ, ενώ το διαιρεταίο με δέλτα κεφαλαίο του χ. Έτσι, οι συμβολισμοί είναι σημαντικοί να τους θυμόμαστε για να μπορέσουμε να γράψουμε και την ταυτότητα της διαίρεσης στο τέλος. Λοιπόν, θέλω να παρατηρήσετε το εξής εδώ. Όπως σας ανέφερα ήδη, το σχήμα Χόρνερ, για να γίνει η διαίρεση, πρέπει να έχουμε εδώ πέρα ουσιαστικά έναν διαιρέτη, ο οποίος θα έχει τη μορφή χ πλην ρ. Αυτή είναι η μορφή που επιζητάμε για να μπορέσουμε να κάνουμε διαίρεση με το σχήμα Χόρνερ. Εδώ ποιος είναι ο διαιρέτης μας? Το χ και 2. Ποια είναι η μορφή αντίστοιχη για το χ πλην ρ? Εδώ έχω χ και 2. Εδώ λέει χ πλην ρ. Άρα ουσιαστικά αυτό πώς πρέπει να το μετατρέψω? Χ και 2. Εδώ έχω και δεν το θέλω. Θέλω να εμφανίσω το πλην. Άρα τι θα γράψω για να εμφανίσω πλην? Βάζω το πλην, και αφού πριν είχα συν, πρέπει να βάλω άλλο ένα πλην για να μπορέσω να το γράψω στην κατάλληλη μορφή. Αφού το έχω φέρει λοιπόν στη μορφή χ πλην ρ, η οποία είναι και η επιθυμητή, τότε ο αριθμός με τον οποίο θα εκτελέσω Χόρνερ είναι αυτό εδώ πέρα, το -2. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να δούμε πώς γίνεται το σχήμα Χόρνερ. Καταρχάς, για να εκτελέσουμε το σχήμα Χόρνερ θέλουμε τους συντελεστές του διαιρεταίου. Ποιοι είναι οι συντελεστές? Ξεκινάμε από το χ τρίτης. Μπροστά από το χ τρίτης τι υπάρχει? Μονάδα. Μετά εδώ θέλω να παρατηρήσετε κάτι. Μετά από το χ τρίτης δεν υπάρχει χ τετράγωνο. Υπάρχει κατευθείαν -5χ και υπάρχει και το 3 που είναι σταθερός όρος. Οφείλουμε εμείς στο σχήμα Χόρνερ, εφόσον δεν υπάρχει όρος με χ τετράγωνο, πάρα πολύ σως εδώ, θα πρέπει να συμπεριλάβω στη θέση του, επειδή δεν υπάρχει, το νούμερο 0. Αυτό μην το ξεχάσετε με τίποτα, είναι πάρα πολύ σημαντικό για να εκτελέσουμε Χόρνερ. Πάμε λοιπόν, γυρίζουμε σελίδα και πάμε και γράφουμε σιγά σιγά το σχήμα Χόρνερ. Λοιπόν, από τι είπαμε ότι θα αποτελείται το σχήμα Χόρνερ? Καταρχάς, παίρνω τους συντελεστές μου. Ποιοι είναι λοιπόν οι συντελεστές μου? Για να το δούμε πάλι. 1, 0, -5 και συν 3. Άρα τα γράφω με τη σειρά. 1, 0, -5 και συν 3. Με ποιο αριθμό είπαμε? Τραβάμε εδώ μια κάθετη γραμμή, λες, και κάνουμε ουσιαστικά διαίρεση. Με ποιον αριθμό είπαμε θα κάνουμε Χόρνερ? Με το πλην 2. Ωραία. Άρα λοιπόν, Χόρνερ με το πλην 2. Πώς ξεκινάμε? Το πρώτο ψηφίο, που είναι ο άσος, κατεβαίνει όπως είναι ατόφιο κάτω. Αφού το κατεβάσουμε λοιπόν κάτω, τραβάμε και μια ωραία γραμμούλα εδώ πέρα, έτσι ώστε να ξεχωρίζουμε τις πράξεις μας, και κάνουμε ουσιαστικά, να το γράψω και εδώ, διαγώνιες διαιρέσεις. Συγγνώμη, πολλαπλασιασμούς. Διαγώνιους πολλαπλασιασμούς.
Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή, έχουμε ένα εδώ, επιπλην 2 που κάνω corner, εδώ πάνω δεξιά, ένα επιπλην 2 πόσο κάνει? Πλην 2. Προσθέτω κάθετα στη δεύτερη στήλη, 0 μείον 2 πόσο κάνει? Μείον 2. Τελειώσαμε. Κατέβηκε αυτό το μείον 2. Διαγώνιος πολλαπλασιασμός. Μείον 2 επί μείον 2 πόσο κάνει? Συν 4. Το γράφω εδώ. Κάθετα πάλι πρόσθεση. Μείον 5 συν 4 μείον 1. Και τέλος, πάλι διαγώνιος πολλαπλασιασμός. Μείον 1 επί μείον 2 πόσο κάνει? Συν 2. Τελική κάθετη πρόσθεση στην τελευταία στήλη. 3 και 2, 5. Λοιπόν, θέλω εδώ να κυκλώσει το 5. Το 5 λοιπόν εδώ πέρα, κάτω δεξιά στο τέλος του σχήματος Horner, αντιπροσωπεύει το υπόλοιπο της διαίρεσης. Άρα δηλαδή, ό,τι προκύψει κάτω δεξιά, εδώ στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το 5, είναι το υπόλοιπο της διαίρεσης. Όταν έχω υπόλοιπο, η διαίρεση όπως ήδη γνωρίζουμε λέγεται ατελής, ενώ αν το υπόλοιπο εκεί τύχαινε να βγει 0, τότε η διαίρεσή μας θα λεγόταν τέλεια, διότι το υπόλοιπο της θα ήταν 0. Τώρα, θέλω να δεις το εξής. Θέλω να σου κυκλώσω, όχι να σου κυκλώσω, να βάλω ένα παραλληλόγραμμο σε αυτά εδώ τα νούμερα. Αυτά εδώ τα νούμερα ουσιαστικά τι θα κάνουν? Θα μας δώσουν το πηλίκο της διαίρεσης. Αυτοί είναι οι συντελεστές του πηλίκου. Συντελεστές. Άρα λοιπόν το πηλίκο ποιο θα είναι? Διαίρεσα κάτι τρίτου βαθμού με κάτι πρώτου βαθμού. Άρα το πηλίκο ουσιαστικά το δικό μας ξεκινάει δευτέρου βαθμού. Κατεβαίνουμε ένα βαθμό. Άρα ουσιαστικά έχουμε 1 επί κατεβαίνω βαθμό χ τετράγωνο μείον 2. Επόμενο είναι στη σειρά το χ μείον 1. Έτσι. Άρα αυτό είναι ουσιαστικά εδώ το πηλίκο μας. Το αποτέλεσμα δηλαδή της διαίρεσης. Τώρα, τελευταίο βήμα. Θέλω να γράψουμε την ταυτότητα της ευκλίδιας διαίρεσης. Για να δούμε λοιπόν εδώ και θα κλείσουμε με αυτό. Άρα ταυτότητα ευκλίδιας διαίρεσης. Τι λέει αυτή? Λέει το εξής. Ότι ουσιαστικά σε μία διαίρεση, όπως ισχύει και για τις απλές διαιρέσεις, το ίδιο ισχύει και για τις πολυονυμικές, έχουμε ότι ο διαιρετέος θα ισούται με το γινόμενο του διαιρέτη επί το πηλίκο που βρήκαμε πριν λίγο, συν κάποιο υπόλοιπο αν υπάρχει. Στη συγκεκριμένη άσκηση υπήρχε και υπόλοιπο. Άρα λοιπόν, τι θα γράψουμε? Ποιος ήταν ο διαιρετέος μας? Το αρχικό πολυώνυμο, δηλαδή το χ τρίτης μείον 5χ συν 3. Ίσον. Ποιος ήταν ο διαιρέτης μας? Το χ και 2. Ποιο ήταν το πηλίκο μας? Χ τετράγωνο μείον 2χ μείον 1. Το βρήκαμε πριν λίγο στο τέλος του σχήματος Horner. Και τι άλλο μένει? Να προσθέσω και το υπόλοιπό μας που είναι 5. Άρα λοιπόν εδώ αυτή ακριβώς είναι η τελική ταυτότητα της ευκλίδιας διαίρεσης. Ουσιαστικά καταφέραμε και ένα πολυώνυμο τρίτου βαθμού, έτσι, τρίτου βαθμού, το κατεβάσαμε σε ένα γινόμενο εδώ πρώτου βαθμού, επί αυτό εδώ το δευτέρου βαθμού και προέκυψε επίσης και ένα υπόλοιπο. Λοιπόν, αυτό ήταν το θέμα, παιδιά, για το σχήμα Horner. Γράψτε μου στα σχόλια αν έχετε κάποια απορία να τη συζητήσουμε. Επίσης, στις πληροφορίες μου υπάρχει σύνδεσμος για το προσωπικό, αλλά και για τη σελίδα μου
στο Facebook, στην οποία επίσης ποστάρονται τα μαθήματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like αν σας άρεσε και σας βοήθησε και ένα subscribe για να βοηθήσει το κανάλι. Ήταν ο Διονύσης με το online μαθηματικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας.